Ένα πουλί θα αμάλια Ραχί, ραχί, τι ραχί. Αργά το απόγευμα του Σαββάτου, συνεχίζουμε το διπορικό μας αυτή την προσκυνηματική εκδρομή στα μέρη της Βορείου Ηπείρου. Επόμενος σταθμός μετά το Αργυρόκαστρο, η Δερβιτσάνη. Η Δερβιτσάνη είναι το μεγαλύτερο αμιγώς ελληνικό χωριό της Βορείου Ηπείρου. Είναι το τελευταίο χωριό πριν από το Αργυρόκαστρο, το τελευταίο ελληνικό χωριό. Έχει περίπου 3.500 κατοίκους, όλοι οι Έλληνες που έχουν τα ελληνικά ως μητρική γλώσσα. Είναι ένα πάρα πολύ ζωντανό χωριό και να πούμε βέβαια ότι είναι ένα από τα 33 χωριά που υπάρχουν στην Δρόπολη. Η Δρόπολη αποτελεί τμήμα της Βορείου Ηπείρου και μάλιστα έχει αναγνωριστεί από το Αλβανικό κράτος επίσημα ως ελληνική μειονοτική ζώνη, γεγονός που της δίνει το δικαίωμα να συντηρεί ελληνόγλωσσα σχολεία. Είναι μια πάρα πολύ ζωντανή κομμόπολη. Να πούμε εδώ ότι οι κάτοικοι μας υποδέχθηκαν την πρώτη στιγμή με πολύ ενθουσιασμό και θέρμη και μάλιστα σε λίγο θα μπούμε μέσα στο πολιτιστικό κέντρο, εκεί όπου οι Έλληνες εδώ της περιοχής και οι τοπικές αρχές έχουν ετοιμάσει μια πολύ όμορφη εκδήλωση που θα την παρακολουθήσουμε σε λίγα λεπτά. Βλέπετε και μόνοι σας, όπως γυρίζει η κάμερα, την κάμερα ο Νίκος και ο Ιβάνης, ότι έχει πάρα πολύ κίνηση, καφετέριες, καταστήματα και βέβαια είναι ένα πραγματικά πολύ όμορφο, ένα πολύ γραφικό χωριό, ένα αμιγώς ελληνικό χωριό στη Βόρειο Ήπειρο. Σας είπα και πριν από λίγη ώρα, όταν κάναμε την πρώτη αναφορά στη Δερβιτσάνη, ότι είναι ένα καθαρός ελληνικό χωριό, ένα πολύ ζωντανό ελληνικό χωριό και βέβαια είναι το μεγαλύτερο της περιοχής εδώ της Δρόπολης. Βλέπετε από πίσω τα κορίτσια εδώ και τα αγόρια με τις παραδοσιακές στολές. Να καλησπέρισουμε εδώ και τον κύριο Φωτιγούτσι και τον πρόεδρο της κοινότητας. Σας βλέπω χαμογελαστό. Άρα. Πρέπει να νιώθετε πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Είναι μεγάλη χαρά που σήμερα βρίσκεστε εδώ. Εδώ αυτό λέει πάρα πολλά, μας δίνεται δύναμη και χαρά και λέμε ότι δεν είμαστε μόνοι, έχουμε τη μάνα πατρίδα. Η Δερβιτσάνη είναι ιστορική και μένει ιστορική. Είναι το προπύργιο του ελληνισμού. Εδώ και ήρωες επί του τουρκοκρατία και δίνει οι μεγάλες μάχες και σήμερα τις σημερινές καταστάσεις και υποθέσεις. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όταν έρχεστε, όποιος να έρθει από τη μάνα πατρίδα μας δίνει δύναμη και χαρά για το μέλλον και ελπίδα. Σας ξέρετε, ευχαριστώ. Όσες φορές έχω έρθει, βλέπω ακριβώς την ίδια εικόνα. Ζωντανά ελληνικά στοιχεία, φωτεινά πρόσωπα, χαμογελαστά έτσι τα παιδιά, παραδοσιακές στολές. Τα πάντα μυρίζουν Ελλάδα. Είναι Ελλάδα. Είναι Ελλάδα. Είναι δύο φορές Ελλάδα, όχι μια φορά. Αυτό να το καταλάβουμε ότι είναι δύο φορές Ελλάδα.
Να πούμε όμως ότι διατηρήθηκε πολύ ζωντανό το χωριό γενικότερα και εμπορικά βλέπω και διοικητικά και κοινωνικά. Πολύ έτσι κόσμος, ζωντανό το ελληνικό στοιχείο. Είναι αλήθεια, οι Δερβιτσάνοι είναι ήρωες, όπως είπαμε προηγουμένως. Δουλεύουν, εργάζουν και ποθούν και θέλουν να δώσουν στον τόπο και στον πατρίδα μας. Γι' αυτό είναι ανθρώποι δυναμικοί και πατριώτες. 3.500 περίπου πληθυσμός. Είναι 3.500, ναι. Υπάρχουν κάτοικοι όμως που έχουν φύγει προς την Ελλάδα. Δυστυχώς είναι 70% είναι φευγάτη. Ίσως και 75%. Τι λέτε, θα γυρίσουν, ποια είναι η δική σας εκτίμηση? Εγώ νομίζω ότι φέτος μας γύρισανε 3. Και φαντάζομαι ότι θα ξεκινήσουν. Και θα γυρίσουν. Και όταν θα γυρίσουν και εμείς είναι το πρόβλημα το καθημερινό και το καλό και τι. Δηλαδή τους συμπαραστεύουμε και τους δίνουμε ό,τι θέλουν. Παράδειγμα, βοσκές, για κτηνοτρόφους, για τα γεωργία, για τα πάντα τους θα δίνουμε με ελευθερία και με μεγάλη χαρά. Να γυρίσουν τα παιδιά. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Έχεις οργανώσει μια πολύ ωραία εδώ εκδήλωση. Πάμε λοιπόν μέσα στο πολιτιστικό αυτό κέντρο. Αυτό το έκανα μόνο για εσάς. Και για καλά. Τη σημερινή μέρα. Για τους ήρωες που έπεσαν για το έθνο μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Που σήμερα βρίσκεται στην κοινότητα της Δερβιτσάνης. Η συνεργασία μας και η φιλία μας ξεκινάει από την πρώην νομάρχη Τρικάλων, ο κύριος Ηλία Βλαχογιάννης, ο οποίος αρκετές φορές βρέθηκε στην περιοχή μας και πολλές φορές μας βοήθησε όταν χρειάστηκε. Και χαιρόμαστε που η σημερινή περιφερειακή σύμβουλη και η ενότητα των Τρικάλων σήμερα ήρθε να τιμήσει τους ήρωες που έπεσαν ηρωικά για την πατρίδα μας στον ελληνικό-ιταλικό πόλεμο. Με την ευκαιρία αυτή, τα παιδιά του σχολείου μας θα παρουσιάσουν ένα μουσικό χορευτικό πρόγραμμα για σας. Δεν θα σας κουράσω πλέον, αλλά εύχομαι να περάσετε καλά. Σας ευχαριστούμε. Κύριε Έπαρχε, κύριε Πρόεδρε της Δερβιτσάνης, κύριε Θεματική Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Γρηγορίου Ζήση, κύριε Περιφερειακή Σύμβουλη, κύριε Μπάρδα, κυρία Αργυροπούλου, κύριε Σιδηρόπουλε, κύριε Καπέλο, κύριε Τσέαρα, κύριε Αντιδήμαρχε του Δήμου Τρικαίων, κύριε Γουγουστάμα, κύριε Αντιδήμαρχε του Δήμου Καλαμπάκας, κύριε Δήμου, σας τους αναφέρω όλους αυτούς, γιατί πραγματικά είμαστε όλοι συγκινημένοι. Θέλω να σας μεταφέρω αυτή την ικανοποίηση που έχουν όλοι, όχι μόνο η αυτοδιοίκηση, αλλά και όλοι οι άνθρωποι που ακολουθήσαμε αυτή τη διαδρομή από την Καρδίτσα, από τη Λάρισα, από τα Τρίκαλα και ήρθαμε εδώ και ανεβήκαμε εκεί που πέσαν τα παλικάρια, στο 731. Θέλω να συγχαρώ τον έπαρχο, τον πρόεδρο, όλους εσάς, τον δάσκαλο, τα χορευτικά, τα παιδιά, την νεολαία που πραγματικά κρατάνε ψηλά αυτή τη σημαία του πολιτισμού, της τέχνης. Θέλω να ξέρετε ένα πράγμα, είμαστε μαζί σας και αυτή την προσφορά που έχετε στον ελληνισμό να την κρατήσετε. Εμείς θα είμαστε δίπλα, θα συνεχίσουμε αυτό που έκανε και πριν και να ξέρετε ένα πράγμα. Ο Κώστας ο Αγοραστός, ο περιφερειάρχης μας, ο πρώτος ερετός περιφερειάρχης, σίγουρα θα είναι μαζί μας την επόμενη φορά που θα έχουμε το ταξίδι και να ξέρετε, στηρίζει αυτή την προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και του χρόνου να ξαναείμαστε πάλι εδώ. Ευχαριστώ. Να χαιρετήσουμε
και τον κύριο Σπύρο Ξέρα, ο οποίος είναι ο βουλευτής της περιοχής και υπουργός, κύριε Ξέρα, υπουργός εργασίας. Ο εκπρόσωπος του Δήμου Τουρκία, ο κύριος Κουκοστάνος, να έρθει για να συνομοθετήσουμε. Καλησπέρα σε όλους σας. Κύριε Υπουργέ, κύριε Έπαρχε, κύριε Πρόεδρε της Κοινότητας και λαέ της Δερβιτσάνης, σας ευχαριστούμε καταρχήν πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Αυτό το διαφορετικό που κάναμε σήμερα, για πρώτη φορά ορισμένοι από εμάς, αυτά που έχουμε μάθει στο σχολείο μας, ζήσαμε απίστευτες στιγμές μεταξύ όλων εμάς των νέων, των νεότερων, άνθρωποι ηλικιωμένοι που σβήσαν οι ψυχές στον πόλεμο αυτών των πατεράδων, των γονιών τους, ζήσαμε απίστευτες στιγμές. Θα μεταφέρουμε πραγματικά στους νέους, όσο οφείλουμε, γενικότερα αυτό το κλίμα και να τους μεταλαμβέψουμε ότι πραγματικά εδώ θα πρέπει αυτόν τον χώρο να τον επισκεφτούν και να ζήσουμε και να θυμίσουμε στους νέους ανθρώπους ότι η γενιά του 40 έδωσε εδώ τα δικά σας κόμματα μεγάλες μάχες, αλλά κυρίως αυτό που θέλω να μεταφέρω είναι το εξής. Αυτό που βλέπω και διαβάζω, γλώσσα μητρική μου, γλώσσα ελληνική, να μείνει άσβηστη σε όλες τις ψυχές σας, να μεταφέρετε στα νέα σας παιδιά ότι έτσι όπως αισθάνεται ο ελληνισμός και όπως εμείς σήμερα με τη φιλοξενία σας αισθανόμαστε στον τόπο σας, είναι κάτι που πρέπει να μείνει άσβηστη στις καρδιές μας. Σας ευχαριστώ όλους. Να είστε καλά. Κύριε Μαλούκο, έλεγεστε λίγο. Επιτρέψτε μου να μεταφέρω τους στενούς χαιρετισμούς, κύριε Αντιπέρη Περέρακα, του Επαρχιακού Συμβουλίου της Επαρχίας Καρδοντρόπολης και όχι μόνο όλου του βορειοπολιτικού ελληνισμού. Τίνει να γίνει δεσμός πλέον. Οι επισκέψεις των Τρικαλινών και όχι μόνο της Καλαμπάκας, αν ξεχάσω κάτι, να με συγχωρέσει κάποιος, και της Δερβιτσάνης στα Τρίκαλα και οπουδήποτε αλλού στο Θεσσαλικό χώρο. Η επίσκεψή σας μας δίνει δύναμη. Ο βορειοπολιτικός ελληνισμός ζει και θα ζει στους αιώνες στα πατρικαλικά της Εστίας. Γιατί είναι χρέος των προγόνων, είναι χρέος δικό μας, είναι και χρέος των απογόνων μας να παραμείνουμε εδώ και θα το κάνουμε. Ευχαριστώ. Πριν μία εβδομάδα ο Σύλλογος Ελλήνων Δασκάλων Συνταξιούχων εκδώσανε αυτό το βιβλίο στην ελληνική. Δεν έχουμε πολλά αντίτυπα, έχουμε κάποια λίγα να σας δώσουμε ως ένα δώρο και κατάθεση ψυχής των συνταξιούχων Ελλήνων δασκάλων ως προς εσάς και ως όλους εκείνους που θα το διαβάσουν. Παρακαλώ τον βουλευτή της περιοχής, τον κύριο Ξέρα. Χαιρετίζω τη Βαγγελό που είναι ακούραστη, έτσι τη θυμόμαστε πάντα. Κύριοι αντιπεριφερειάρχες, αντιδήμαρχοι, τοπικοί παράγοντες από την περιφέρεια Θεσσαλίας, κύριε Έπαρχε, κύριε Πρόεδρε του χωριού Δερβιτσάνης, είναι ιδιαίτερη χαρά για μένα προσωπικά να βλέπω εδώ σήμερα ξανά φίλους μας από τη Θεσσαλία, Καρδίτσα, Καλαμπάκα, Τρίκαλα να επισκέπτονται το χωριό μας.
Είμαι συγκινημένος γιατί όταν ήμουν περιφερειάρχης στην περιφέρεια Αλληλοκάστρου, η πρώτη αντιπροσωπεία από τα μέλη σας έτυχε να ήταν μαζί μου. Τότε γνωρίζανε κάποιοι φίλοι από την Ελλάδα το τι γίνεται εδώ στην περιφέρεια Αλληλοκάστρου, το πώς ζουν και ευημερούν οι Έλληνες εδώ, το τι αγώνας γίνεται, το πώς κρατούμε ζωντανά τα ελληνικά γράμματα και πώς μεγαλώνουν τα παιδιά μας και τα προβλήματα που είχαμε στον χώρο μας. Το πιο σημαντικό ήταν όταν στην εκκλησία της Κλεισούρας ψάλαμε όλοι από κοινού τον εθνικό ύμνο. Η δεύτερη συγκίνηση ήταν όταν το χορευτικό του χωριού με μεγάλη αντιπροσωπεία δώσαμε μια μεγάλη παράσταση στο Δήμο στα Τρίκαλα και εκεί ήταν παρόν οι δύο επιζώντες από την εποπία του 40. Ήταν πολύ σημαντικό για μας, η συγκίνηση πέρασε στα δικά μας τα παιδιά, στη νέα γενιά και έτσι η ελληνική σημαία εδραιώθηκε περισσότερο στην καρδιά τους. Η τρίτη συγκίνηση ήταν όταν ο τότες νομάρχης, ο κ. Βλαχογιάννης, με τον Δήμαρχο Τρικέα, τον κ. Ταμίλο, επισκεφτήκαν το ύψωμα 731 και πίσω από πολλά χρόνια φυτέψαν εκεί το δεύτερο κυπαρίσι. Αιωνία στη μνήμη σε αυτούς που αγωνιστήκανε. Ήταν το πέμπτο τάγμα από τα Τρίκαλα, 20χρονα παιδιά τότε που δώσαν ηρωικούς αγώνες. Να καταλάβετε πόσο σκληρά ήταν αυτά τα βουνά τότε γεμάτο με χιόνια και τι αγώνες δώσανε αυτά τα παλικάρια. Πρέπει να είστε περήφανοι εσείς ως συγγενείς, ως γονείς, που τα δικά σας παιδιά πολεμήσανε να απελευθερώσουν αυτά τα μέρη. Εμείς σήμερα ζούμε ελεύθεροι, πλέον σε κανόνες δημοκρατίας. Όμως δεν πάθουμε να αγωνιζόμαστε για τα δικαιώματά μας. Όμως θέλουμε τη στήριξή σας. Μόλις επιστρέψετε, θα θέλουμε να διαδώσετε το τι είδατε εδώ στα μέρη μας. Είμαστε κι εμείς Έλληνες. Αγωνιζόμαστε. Είμαστε σαν εσάς. Περάσαν πολλά χρόνια από το 1990. Εδώ δόθηκαν πολλοί αγώνες. Όμως και εμείς έχουμε τα δικά μας προβλήματα της κοινωνίας μας, όπως έχουν τα δικά τους προβλήματα οι Έλληνες παντού ανά τον κόσμο. Να ξέρετε ότι είμαστε δίπλα. Είμαστε δίπλα στην περιφέρεια Επίρου, στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και στην περιφέρεια Θεσσαλίας. Θα ήθελα οι περιφερειάρχες να ενημερώσουν τον κύριο Γουραστό, που είναι και καλός μας φίλος, ότι εμείς έχουμε ανάγκη για συνεργασίες. Η τοπική αυτοδιοίκηση εδώ, η επαρχία μας, η Δρόπολη, έχει ανάγκη για συνεργασία. Θα ήθελα αυτός ο δεσμός να συνεχίσει και να δυναμώσει. Επιτρέψτε μου να σας ευχηθώ καλή διανομή εδώ, αν και κουραστήκατε λίγο, και καλή επιτυχία στα παιδιά στο δικό τους πρόγραμμα. Ευχαριστώ. Thank you.
ένα δώρο συμβολικό από το Δήμο Τρικαίων, εκ μέρους του Δημάρχου κ. Χρήστου Λάπα, αλλά και ολόκληρο το Εθνικό Συμβουλίο. Να μας θυμόσαστε, και θα έλεγα ότι αν και λίγο νωρίς ακόμη, αλλά θα πρέπει κάποια στιγμή το χωριό σας, η κοινότητά σας, με το Δήμο Τρικαίων, οι σχέσεις μας να ενδυναμωθούν και, εν πάση περιπτώσει, αν χρειάζεται και να αδελφοποιηθούν, θα το κάνουμε και αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
κόριτσα και παιδιά που είναι ένα και ένα.
για σου Thank you.
όπως θα σταματήσετε. Άντε να φύγα, λίγα, όπως θα αγγίσω. Άντε να φύγα, λίγα, όλα thank you.
θάλασσα και στο δίκτυα. Μαζί μας τον κύριο Σπύρο Ξέρα. Δεν νομίζω ότι χρειάζονται συστάσεις. Είναι πάρα πολύ γνωστός σε όλη τη Θεσσαλία για την δραστηριότητά του και βέβαια θα τολμήσω να πω πως είναι βορειοϋπειρώτης αλλά παράλληλα και Θεσσαλός. Υπό την έννοια ότι είναι και πολύ γνωστός αλλά και πολύ φίλος. Κύριε Ξέρα, είστε βουλευτής αλλά και υπουργός εργασίας στην κυβέρνηση. Εγώ σας θυμάμαι με την παλιά σας ιδιότητα ως Περιφερειάρχη. Θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια για την ιδιότητά σας και ένα σχόλιο έτσι για τη σημερινή βραδιά. Είναι συγκινητική η σημερινή βραδιά. Βλέπετε ότι η Αιρετή Περιφέρεια Θεσσαλίας παραβρίσκεται εδώ στη Βόρειο Ήπειρο σήμερα και έδωσε φόρο τιμής στο ύψωμα 731 στα στενά της κλεισούρας που διαδραματίστηκε ο πιο ένδοξος αγώνας του ελληνικού έθνους, ο αγώνας της εποπίας του 40. Σήμερα είδαμε εδώ με μεγάλη συγκίνηση την ωραία παράσταση του σχολείου Δερβιτσάνης και πιστεύω ότι όλοι οι φορείς της αυτοδιοίκησης της Περιφέρειας Θεσσαλίας αλλά και όλοι οι παρευρισκόμενοι το ευχαριστηθήκανε και δείξαμε ότι είμαστε ένα έθνος, έχουμε τα ίδια έθιμα, την ίδια παράδοση. Θα ήθελα επί της ευκαιρίας να τονίσω ότι οι στενοί δεσμοί δυναμώνουν μεταξύ της Περιφέρειας Θεσσαλίας των Δήμων Τρικαίων, Καρδίτσας, Λάρισας και υπόλοιποι Δήμοι και θα ήθελα να πω ότι αυτός ο αγώνας πρέπει να γνωριστεί από τη νέα γενιά και να γνωριστεί καλύτερα στα σχολεία. Στόχος μας εδώ είναι να φέρουμε τις δύο κοινωνίες πιο κοντά. Η Αλβανία στοχεύει την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύετε και όλοι βλέπουμε ότι χρειάζεται η στήριξη της Ελλάδας. Εμείς κάνουμε τις δικές μας προσπάθειες και πιστεύω αυτή η συνεργασία θα ωφελήσει πάρα πολύ γιατί στόχος μας είναι εδώ να ιδρύσουμε και το πολεμικό μουσείο εδώ στα μέρη μας της εποπίας του 40. Να υποθέσω ότι αυτό θα γίνει και μέσα από την υπουργική σας ιδιότητα. Πάντα εμείς θέλουμε να κάνουμε το καλύτερο, να στηρίξουμε την τοπική αυτοδιοίκηση, τις τοπικές εδώ κοινωνίες και πιστεύω ότι και με την υπογραφή της συμφωνίας για τα στρατιωτικά νεκροταφεία των Ελλήνων στρατιωτών, τώρα τα πράγματα είναι πιο εύκολα για τέτοιες πρωτοβουλίες.